Είναι μια κρίση σοβαρή πια, δεν είναι αλλαγή. Επομένως, είμαστε μπροστά σε προβλήματα. Πια πολύ απτά, πολύ και έντονα σε πολλές περιπτώσεις. Άρα, ένα πρώτο είναι να κατανοήσουμε το θέμα αυτό, γιατί πολύ εύκολα μιλάμε για την κλιματική αλλαγή, αλλά πρέπει τουλάχιστον στο δικό μας τομέα να ξέρουμε τι συμβαίνει και τι πρόκειται να μας συμβεί. Είναι μια δεύτερη ημερίδα. Πέρυσι, το ίδιο χρονικό διάστημα, είχε γίνει μια πρώτη που ήταν λίγο πιο γενική για την κλιματική αλλαγή. Τώρα ερχόμαστε στην Κρήτη να δούμε και να συζητήσουμε και τα προβλήματα του κρητικού αμπελώνα με τους υνοποιούς και τους αμπελουργούς εδώ. Έχει γίνει μια δουλίτσα με ένα ερωτηματολόγιο για να αποτυπώσουμε λίγο κάπως κάποια πράγματα που γίνονται. Άρα ένα πρώτο κομμάτι η αμπελουργία, και η αμπελουργία όχι μόνο σε σχέση με την κλιματική κρίση, αλλά και σε σχέση με τη βιωσιμότητά της. Τη βιωσιμότητά της από την κλιματική κρίση, αλλά και τη βιωσιμότητά της γενικότερα και από τα άλλα προβλήματα, γιατί όλα μαζί πρέπει να θίγονται. Αυτό που μπορεί να γίνει στην Κρήτη να είναι ίδιο με αυτό που γίνεται πάνω στη Μακεδονία, ας πούμε. Ούτε αυτό που μπορεί να γίνει στις χαμηλές περιοχές στα Χανιά με αυτό που μπορεί να γίνει στα ψηλά, στο Λασίθι κτλ. Υπάρχει μεγάλη διαφοροποίηση. Και υπάρχουν και πλεονεκτήματα. Έχουμε τοπικές ποικιλίες, έχουμε ποικιλίες που έρχονται από παλιά. Αυτές είναι ένα σημαντικό στοιχείο ανθεκτικότητας που μπορούμε να αναπτύξουμε. Άρα θα συζητήσουμε αρκετά θέματα. Όπως και τα θέματα των πιστοποιήσεων σχετικά με τη βιωσιμότητα και την κλιματική αλλαγή, όπως επιτάσσει η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Παγκόσμιο Σύστημα. Πρώτον, η απώλεια της οργανωτικής ταυτότητας και της τυπικότητας των ίνων, ειδικά σε ζώνες προστατευόμενες ονομασίας προέλευσης, διότι η αύξηση θερμοκρασίας αλλάζει τα χαρακτηριστικά των σταφυλιών και υποβαθμίζει συνήθως υψηλή θερμοκρασία και η νυχτερινή και η μεσημβρινή την έκφραση του αρωματικού χαρακτήρα των σταφυλιών. Επίσης, πολλές φορές να δημιουργήσει προβλήματα από είσοδο νέων παθογόνων ή έξαρση παλιών παθογόνων, όπως βλέπουμε σε πάρα πολλές περιοχές. Επίσης, έχουμε ζημίες ακόμη μεγαλύτερες από ακραία υψηλές θερμοκρασίες που υποβαθμίζουν όχι μόνο την ποιότητα αλλά και την ποσότητα. Και έχουμε και το μεγάλο θέμα της ξηρασίας, το οποίο εντείνεται και το οποίο μπορεί να επιφέρει προβλήματα όχι μόνο στην ποιότητα και ποσότητα, αλλά και στην βιωσιμότητα των αμπελώνων. Και κλείνοντας και τα θέματα των ακραίων καιρικών φαινομένων που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα έντονα, τα οποία είναι και τα πιο δύσκολα να προβλεφτούν. Άρα, τι πρέπει να γίνει από εδώ και πέρα, με βάση αυτά τα δεδομένα που έχουμε? Θα πρέπει ο κλάδος να εξετάσει την κάθε περίπτωση χωριστά. Χρειαζόμαστε στοιχεία κλιματολογικά, από μετεωρολογικά δεδομένα που είναι μέσα στις περιοχές αμπελοκαλλιέργειας και υνοπαραγωγής που δεν έχουμε. Χρειαζόμαστε έρευνα και χρειαζόμαστε και εφαρμογή νέων αμπελοκαλλιεργικών πρακτικών που να είναι, ας το πούμε έτσι, κατάλληλα προσαρμοσμένες στην κάθε περίπτωση. Σίγουρα δεν πρόκειται για κάτι το οποίο δεν έχει αντιμετωπίσει η αμπελουργία και παλαιότερα. Είναι κάτι ίσως πιο δύσκολο, αλλά όλη η ιστορία της αμπελουργίας ήταν μια ιστορία προσαρμογής στην οποία το αμπέλι πήγαινε πάντα παρέα με τον άνθρωπο. Θα πρέπει να υπάρξει μια ευελιξία της νομοθεσίας. Θα πρέπει να δοθεί μεγαλύτερη έμφαση στη δυνατότητα των ίδιων των εινοποιών και των αμπελουργών να πάρουν τύχη στα χέρια τους με κρατικό έλεγχο, προκειμένου να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες και στις ανάγκες ευελιξίας απέναντι στις προκλήσεις της κλιματικής αλλαγής. Όταν λέτε μέτρα, έχετε έτσι κάποια να μας πείτε? Στο τέλος της ημέρας, με την επιφύλαξη φυσικά ότι θα υπάρξει, ότι θα υιοθετηθεί, υπάρχει ένα ψήφισμα με συγκεκριμένα μέτρα τα οποία θα ληφθούν. Να μας πείτε ένα, δύο, τρία. Βεβαίως, ναι. Βεβαίως. Ένα από αυτά είναι οι αναγνωρισμένες ομάδες παραγωγών για τους ίνους με ονομασία προέλευσης και γεωγραφική ένδειξη. Ένα άλλο θέμα είναι η περισσότερη ευελιξία στους τεχνικούς φακέλους των ίνων με ΠΟΠ και ΠΓΕ για να μπουν νέες ποικιλίες. Και ένα τρίτο ζήτημα είναι η ευελιξία σε σχέση με τις τρεματικές αποδόσεις και τις συνολογικές πρακτικές για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις πολύ δύσκολες συνθήκες που υπάρχουν. Ναι, τα τελευταία χρόνια όμως βλέπουμε και πολλές καταστροφές στα παλιά. Δηλαδή, για αυτό το λόγο, ένα άλλο μέτρο, σας ευχαριστώ για την ερώτηση. Ένα άλλο από τα μέτρα τα οποία νομίζω ότι πρέπει να ληφθούν θα είναι ένα εθνικό ταμείο αντιμετώπισης φυσικών καταστροφών, προκειμένου να υπάρχει ένα δίκτυο ασφαλείας με ασφαλιστική κάλυψη, η οποία θα καλύπτεται από δημόσια κονδύλια. Να μας το πείτε λίγο πιο αναλυτικά αυτό, γιατί ενδιαφέρει πολύ τον κόσμο, αυτό το εθνικό ταμείο. Φυσικά. Ναι, να μας το αναλύσετε λίγο. Ναι. Θα,
Είναι απαραίτητο να υπάρχει δυνατότητα όταν υπάρχουν φυσικές καταστροφές, είτε αυτό λέγεται καύσωνας, είτε λέγεται πυρκαγιά, να υπάρχει δυνατότητα η παραγωγή να καλύπτεται, μάλλον η απώλεια της παραγωγής και η ζημία να καλύπτεται από ένα εθνικό φορέα. Από εκεί πέρα το ζήτημα της χρηματοδότησης είναι κάτι το οποίο πρέπει κανείς να το δει, προκειμένου γιατί είναι πάρα πολλές πλέον οι ανάγκες, είναι πάρα πολλές οι ζημίες και θα πρέπει να υπάρχει μια τέτοια αντιμετώπιση σε ένα βάθος χρόνου. Θα πρέπει σίγουρα να υπάρχει και μια ανακατανομή των κονδυλίων σε επίπεδο κοινής αγροτικής πολιτικής προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό το ταμείο που μας είπατε λειτουργεί σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη? Υπάρχουν σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη με μια διαφορά. Το ότι πολλές φορές αυτό γίνεται σε διεπαγγελματικό επίπεδο, σε τοπικό επίπεδο. Στην Ελλάδα δυστυχώς δεν έχουμε θεσμική υπόσταση, δεν έχουν θεσμική υπόσταση οι ομάδες παραγωγών, προκειμένου να μπορούν να ανταπεξέλθουν στη λογική της αυτοδιαχείρισης. Εξού και σημασία να υπάρχει ένας εθνικός φορέας.